Δεν περίμενε κανείς ότι οι προετοιμασίες για το fork θα καταλήξουν έτσι. Κι όμως πάμε από την αρχή. Λοιπόν, με τους vendors μίλησες, ξέρουν πότε να έρθουν. Ναι, εννοείται. Η φωτογραφία έκλεισες τους. Σίγουρα. Η DJ. Βεβαίως. Τα φωτάκια είναι έτοιμα. Εντάξει, είναι έτοιμα στο πρώτο event σίγουρα. Κατερίνα, εξηγάτα το πιο σημαντικό. Το πιο σημαντικό για εσένα εννοείς. Εννοείται, ναι. Τέλος πάντων, άντε, έλα. Έτοιμοι. Έτοιμοι.